Καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι, ακούτε την εκπομπή «Στην υγειά σας» με τη Γεωργία Κατσοβρεδάκη. Πρόκειται για μια εκπομπή ολιστικής προσέγγισης στην υγεία που κοιτάζουμε τον άνθρωπο σαν σώμα, σαν πνεύμα και σαν ψυχή. Η εκπομπή μεταδίδεται ηχογραφημένη από το κανάλι μου στο YouTube και στο Spotify, Δόκτωρ Κατσοβρεδάκη, με λατινικούς χαρακτήρες. Σήμερα είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά μου, γιατί έχω καλεσμένη μου την κυρία Νάντια Σερεμετάκη. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την ευγενική καλοσύνη να κάνετε χρόνο για το απόψινό ραντεβού. Εγώ ευχαριστώ. Είναι πάντα χαρά ενός συγγραφέα να ξέρει ότι το έργο του έχει κάποια απήχηση ή ενδιαφέρον πέρα από τα όρια της δικής του επιστήμης ή κλάδου. Και είσαστε βέβαια ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είστε μόνο συγγραφέας, είσαστε μια πολυσχηδής προσωπικότητα. Θα πω κάποια πράγματα για να σας γνωρίσει το κοινό, το οποίο δεν είχε την τύχη να έρθει σε επαφή με το έργο σας. Είστε μια διεθνώς αναγνωρισμένη συγγραφέας, ερευνήτρια και καθηγήτρια ανθρωπολογίας. Έχετε ξεκινήσει βέβαια από τη Μάνη, έτσι δεν είναι? Από εκεί δεν είναι η καταγωγή σας? Η μία καταγωγή μου. Η μία καταγωγή μου. Αλλά έχετε περάσει πολύ γρήγορα τα σύνορα της Πελοποννήσου και έχετε συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια, τα οποία βρίσκονται στην Αμερική αλλά και στην Ευρώπη. Έχετε μεγαλώσει βέβαια στην Αθήνα. Έχετε σπουδάσει κοινωνιολογία, αν δεν κάνω λάθος αρχικά, και έπειτα... Και από κοινωνιολογία. Και μάλιστα από ό,τι άκουσα από συνεντεύξεις σας, δεν ξέρω πώς ένα παιδί από τέτοιο background κατέληξε να σπουδάσει κοινωνιολογία, αλλά μάλλον πλήξατε φρικτά. Και από ό,τι κατάλαβα, μπήκε κάποιος, ο οποίος ήταν εφωτισμένος καθηγητής εκείνη την εποχή που ήσασταν σπουδάστρια και αποφασίσατε και μετακινηθήκατε σε άλλο κλάδο, που είναι πάλι ανθρωποκεντρικός όμως, την ανθρωπολογία. Έτσι λοιπόν έχετε διδάξει για πάρα πολλά χρόνια και στο Πανεπιστήμιο της Πελοποννήσου. Έχετε πολύ πλούσιο συγγραφικό έργο και καινοτόμο. Έχετε κάνει πολύ ιδιαίτερη δουλειά για να αναδείξετε πάρα πολλά στοιχεία λαογραφικά τα οποία αφορούν τη Μάνη. Έχετε κάνει φοβερές μελέτες σε επίπεδο λαογραφίας αλλά και κουλτούρας της Ελλάδας. Έχετε ένα συγγραφικό έργο, συνεργάζεστε με τις εκδόσεις Πεδίο, από ό,τι έχω καταλάβει, τα περισσότερα βιβλία σας. Και έχετε βέβαια και μία πολύ γενναιόδορη παρουσία εξωπανεπιστημιακή, παιδαγωγική και κοινωνική δράση. Θα πάω λοιπόν ευθύς αμέσως να ξεκαθαρίσω το ότι όταν λέμε ανθρωπολογία, για μένα, και το έχετε πει και εσείς πάρα πολλές φορές, είναι ο τρόπος που κάποιος κάνει διάλογο με τον άνθρωπο. Και όχι ανθρωπολόγος αυτός ο οποίος ασχολείται με την προϊστορική ανθρωπολογία μόνο. Είναι μία μελέτη κουλτούρας η ανθρωπολογία. Θέλετε να μας μιλήσετε γι' αυτό? Κοιτάξτε, είναι ένας χώρος που είναι λίγο συγκεχημένος στην Ελλάδα. Ένας λόγος που ήρθε αργά φυσικά, έτσι. Η κοινωνιολογία είχε προηγηθεί, γι' αυτό και τράβηξε και το δικό μου ενδιαφέρον. Ουσιαστικά το ενδιαφέρον μου βέβαια από παιδί ήταν λογοτεχνία, ποίηση κλπ. Η κοινωνιολογία με τράβηξε ακριβώς γι' αυτό, γιατί ήταν ο πρώτος κριτικός λόγος που εμφανίστηκε τότε στην Ελλάδα και παρακολούθησα μία, δύο, τρεις φορές. Μου άρεσε και έτσι μεταπήδησα στο εξωτερικό και την συνέχισα. Όπως έχω ξαναπεί, μου άρεσε. Το πανεπιστήμιο όμως το οποίο μπήκα, ήταν το Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, είχε περισσότερο ποσοτική προσέγγιση στη μεθοδολογία του και αυτό δεν ήταν ακριβώς που ζητούσα. Έμαθα πολλά και μου χρησιμεύσαν, αλλά εκείνο που με κέντριζε, αν θέλετε, και εμπειρικά πια, ήταν ότι ζούσα σε έναν άλλο τόπο με άλλη κουλτούρα, όπως είπατε. Και πολλές φορές υπήρχε μη επικοινωνία. Αλλά έλεγες, αλλά καταλάβαινε ο άλλος. Αυτό ήταν κυριολεκτικά που με έφερε προς την ανθρωπολογία, της οποίας το κύριο αντικείμενο είναι ακριβώς η κουλτούρα, ο πολιτισμός. Βέβαια η ανθρωπολογία, και θα το τονίσω, είναι μία. Δεν είναι ούτε κοινωνική, ούτε φυσική, ούτε πολιτισμική. Είναι μία και εμπεριέχει όλα αυτά, γιατί πώς αλλιώς θα μπορούσε κανείς να μελετήσει τον άνθρωπο αποσπασματικά, έτσι δεν είναι? Και τον Λοιπόν, περισσότερο, ναι. έτσι, μελετάμε το στίγμα και τη στιγμή. Γιατί Βέβαια. επηρεάζουν
έναν άνθρωπο, η οικονομική συνθήκη, οι πόλεμοι, οι αρρώστιες. Πώς θα μπορούσες λοιπόν να τον κατανοήσεις ή ένα πολιτισμικό χαρακτηριστικό που θες να μελετήσεις, εάν δεν το βρίσκες πρώτον στο ιστορικό του βάθος, πώς ήταν, πώς ξεκίνησε, πώς κατέληξε κτλ. Επομένως αυτό σε πάει στις άλλες ειδικεύσεις στην ανθρωπολογία, έτσι όπως είπατε, ακόμη και την ανασκαφή προϊστορικών κρανίων, εντάξει, από που προέρχεται ο άνθρωπος κλπ. Η βιολογική. Δεδομένου ότι έρχεστε από τη Μάνη και στη Μάνη ξέρουμε ότι υπάρχει μία φοβερή παράδοση και κληρονομιά το οποίο αφορά την τελετή κάποιου κεκοιμημένου, θεωρώ, μου έκανε φοβερή εντύπωση όταν δίνετε διαλέξεις που μιλάτε ότι η ανθρωπολογία μελετάει και με την επικοινωνία με τον άνθρωπο με τους νεκρούς. Και ουσιαστικά παρατηρήσατε αυτήν τη στιχομυθία και πώς αναλαμβάνει κάποιος να γίνει εκπρόσωπος του νεκρού κατά τη διάρκεια της τελετής της κηδείας, ας πούμε. Έτσι δεν είναι? Μια πρώτο ανθρωπολογία. Είναι σε διάλογο. Ήταν αυτό που παρακολουθούσα οι γυναίκες σε διάλογο ακριβώς με τον εξωτερικό κόσμο. Αυτός αποτελείται από τον άνθρωπο, νεκρό ή ζωντανό, αλλά και από στοιχεία της φύσης, τα πουλιά, τον βάτραχο, τον οτιδήποτε, ναι, τα δέντρα. Αυτό λοιπόν ήταν για μένα, ναι, κατανοητό σαν ανθρωπολόγο πια, ναι, αλλά και εξαιρετικά ερεθιστικό. Γιατί ήμουν πολύ νέα, καταρχήν, τώρα με το θάνατο δεν είχα ιδιαίτερη σχέση. Εκεί μοιήθηκα και είναι αυτό που λέω χαριτολογώντας πολλές φορές, μπήκα νεαρούλα και βγήκαμε ασπρομαλής ένα χρόνο βέβαια. Με έμαθαν πάρα πολλά και το πρώτο ήταν ακριβώς αυτό που είναι και η ανθρωπολογία, ο διάλογος. Με την έννοια όμως της διαλογικής, δηλαδή κριτικός διάλογος, κριτική ανάγνωση των πραγμάτων, όχι παθητική αποδοχή. Όπως ο διάλογος που κάνει ο Σωκράτης, για παράδειγμα, που ουσιαστικά μιλάει και απαντάει μόνος του. Ναι, είναι ο μονολογικός Σωκράτης. Ναι. Αντίθετα, όπως έχω πει, με την αρχαία τραγωδία, την οποία εγώ την έβλεπα να παίζεται και μπροστά μου στη Μάνη, μια εκδοχή της, που είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι δημόσια, είναι συμμετοχική παράσταση, ναι, και είναι κριτική. Δηλαδή βάζει την πόλη να αναρωτηθεί για τα ήθη, τα έθιμά της, την ιστορία της κλπ. Αυτό ακριβώς έβλεπα. Αλλά έβλεπα, όπως έχω πει, και κάτι παραπάνω. Η Μάνη λοιπόν μας δίδασκε ότι εκτός από την αρχαία τραγωδία που είναι του παρόντος, όπως λέγεται, ότι εκεί κατασκευάζεται η μνήμη. Και έτσι πέρασα ακριβώς μετέπειτα και στο δεύτερο βιβλίο μου, που είναι «Μνήμη και αντίληψη ως υλική κουλτούρα» και αφορά τις αισθήσεις. Επομένως, ο διάλογος μου εκεί ήταν αυτοστοχαστικός, όπως είναι η ανθρωπολογία, δηλαδή συνομιλείς με τον άλλον και ταυτόχρονα μαθαίνεις από αυτόν. Δεν είναι αντικείμενο για μελέτη, όπως είναι σε άλλες κοινωνικές επιστήμες και άλλες επιστήμες γενικά. Το ότι αποφασίσατε να κάνετε έρευνα σε κάτι που αφορά τη δική σας κουλτούρα και εν τούτης καταφέρατε και πήρατε τις αποστάσεις που έπρεπε. Γιατί θυμάμαι λοιπόν με έναν φίλο μου ιερέα που το συζητάγαμε αυτό, ότι αν, ας πούμε, εμείς καθίσουμε να περιγράψουμε μία παρέα γυναικών, ας πούμε, στην Κρήτη, θα μιλήσουμε για διάφορα πράγματα, αλλά δεν θα πούμε ότι πλέκουν με το μπαλονάκι, γιατί αυτό είναι κάτι οικείο για μας. Ένας ξένος όμως θα μπορούσε να το περιγράψει αυτό. Γι' αυτό και με ενθάρρυνε να διαβάζω ξένους συγγραφείς, οι οποίοι έχουν άλλη οπτική. Εσείς λοιπόν πώς καταφέρατε, και ενώ είναι στη δική σας κουλτούρα και μεγαλώσατε έτσι, να πάρετε τις αποστάσεις και να το δείτε τόσο εμπεριστατωμένα? Εδώ βοηθάει η θεωρητική προεκπαίδευση. Ναι? Δηλαδή έχουμε τον επιστημονικό λόγο που μας κρατάει, αν θέλετε, κρατάει τα γέμια όταν παρασύρεσαι από αυτό που ήδη ξέρεις και είναι η κουλτούρα σου. Αυτό το πήγαινε-έλα μεταξύ του γνωστού και του διαφορετικού είναι που είναι και μαγικό, έτσι δεν είναι? Είναι όλη η έλξη που είχα και εγώ για την ανθρωπολογία τότε και μετά. Δύσκολο είναι, γι' αυτό και είναι και μακρόχρονο. Δεν υπάρχει
ανθρωπολογία, μπαίνω, βγαίνω, δεν είναι τουρισμός. Είναι μια επίπονη διαδικασία και ακριβώς επειδή είναι έτσι, πολλές φορές είναι και τραυματική. Δεν βγαίνεις εντελώς αλόβητος. Είναι αυτό που λέω, άμα βγεις τελείως αλόβητος, μάλλον κάτι δεν πήγε καλά. Και αυτό ισχύει είτε πας στη δική σου κουλτούρα, είτε σε μια τελείως διαφορετική. Βέβαια, υπήρχε και παιδεία, εκτός τη θεωρητική. Ζούσες σε μια ξένη κουλτούρα, η οποία είναι και πολυεθνοτική. Η Νέα Υόρκη είναι γεμάτη. Ναι. Επομένως, ήσουνα μέσα σε αυτό το να έχεις οξύνει την παρατηρητικότητά σου, αλλά και την αντίληψή σου της διαφορετικότητας. Και με το πήγαινε έλα να αυτοστοχάζεις και όχι απλά αναστοχάζεις, όπως λέμε στην Ελλάδα, να αποκτάς και εσύ πια μια πείρα που είναι αυτή ο θησαυρός που προκύπτει από την ανθρωπολογική έρευνα. Όπως έλεγε και ο πατέρας της, ας πούμε, η ανθρωπολογική έρευνα χρειάζεται, απαιτεί θεωρητική κατάρτιση πριν ξεκινήσεις, αλλά είναι από αυτή που παράγεται και θεωρητική γνώση. Μου έκανε εντύπωση που επισημάνατε σε μία διάλεξη και μάλιστα δεν μπορούσα να σκεφτώ ότι βρήκατε τόσα πολλά εργαλεία για να το στηρίξετε. Τα εκκλησάκια τα οποία έχουμε δεξιά και αριστερά στους δρόμους όταν κάποιος φεύγει από τη ζωή. Και πάρα πολύ αυτή η διάλεξη και παροτρύνω όποιον θέλει να την παρακολουθήσει στο YouTube, που θέλετε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό, που είναι μικρά τα φάκια ουσιαστικά. Βέβαια. Είναι το τελευταίο μου βιβλίο, πιο αναλυτικά δοσμένο, στο αναγνωρίζοντας το καθημερινό. Αυτό ήταν και ένα πράγμα που με όθησε μετά τη Μάνη, το να ασχοληθώ με αυτό που λέμε καθημερινή ζωή, αυτή καθεαυτή, γιατί βέβαια η ανθρωπολογία παρατήρηση της καθημερινής ζωής είναι, που όμως περνά σχεδόν απαρατήρητη. Και αυτό το λέμε πάλι με κριτικό λόγο. Το λέω και στους ακαδημαϊκούς και στους πολιτικούς, ότι βλέπουν τα πράγματα που διαδραματίζονται στην καθημερινή ζωή σαν ασήμαντη λεπτομέρεια, με αποτέλεσμα όταν γίνουν κάτι να το αντιλαμβάνονται μετά το γεγονός. Το θέμα είναι, μπορείς να το δεις, έχει οξυνθεί έτσι η αντίληψή σου, να το δεις εν το γίγνεσθε την ώρα που τρέχει. Αυτό έγινε με τα εκκλησάκια. Δεν είχα στόχο να μελετήσω τα εκκλησάκια. Έτυχε, μάλλον, άμα ασχοληθείς τη Μάνη με το θάνατο, μετά είσαι καταραμένος. Πέφτεις όλο σε αυτό. Λοιπόν, ναι, είδα το πρώτο, το προσπέρασα κι εγώ, βέβαια μου εντυπώθηκε. Ναι. Το δεύτερο και τρίτο, τον ερευνητή ανθρωπολόγο πρέπει να τον κάνει να σταματήσει να σκεφτεί. Η επανάληψη μας πάει στο θέμα κουλτούρα. Επομένως άρχισα να τα παρατηρώ και έμεινα άφωνη, διότι εδώ μιλάγαμε για εκατοντάδες. Όπου και να ρώταγες όμως, ναι, τα έχω δει, ναι, τι είναι αυτά βρε παιδί μου. Αυτό ήταν που μου πήγε στο θέμα καθημερινή ζωή. Η απαρατήρητη δήθεν, η μη ορατή. Τα εκκλησάκια αυτά ήταν φανερό ότι κάτι πρέπει να πούν στην καθημερινή ζωή. Κάτι ήθελαν να πούν για τη μνήμη, κάτι δεν τους άρεσε, όπως μνημονεύουμε είτε σαν εκκλησία, είτε σαν κράτος, είτε σαν άτομο. Και είναι αρχή του κράτους να υπάρχει εκεί και μάλιστα τοποθετείται και χωρίς άδεια, είπατε. Ναι, και εκτός εκκλησιαστικής. Βέβαια. Έτσι, ιδεολογίας ή πλευράς ή άδειας ή οτιδήποτε. Αυτά λοιπόν ήταν, ας το πούμε, μια μορφή ένδειξης από κάτω προς τα πάνω του πώς θα έπρεπε να είναι ίσως η μνήμη ή η μνημόνευση των νεκρών μας ή και ο δημόσιος χώρος. Γιατί αυτά οι ίδιες οι γυναίκες που στη Μάνη θα φρόντιζαν ένα τάφο, ας πούμε. Εδώ ήταν από όλες τις περιοχές της Ελλάδας, φρόντιζαν σαν τάφο με την ίδια ζέση, με την ίδια φροντίδα, με την ίδια αισθητική, αυτά τα μικρά που έμοιαζαν σαν παιχνίδι και όμως ήταν κάτι που σήμαινε πάρα πολλά. Πώς είναι δυνατόν να περνάει απαρατήρητο αυτό? Είναι διότι έχουμε την τάση
να βλέπουμε την καθημερινή ζωή σαν μια συνεχή ροή ασήμαντων πραγμάτων που κατά καιρούς διακόπτεται από εντυπωσιακά γεγονότα. Π.χ. μια δολοφονία, ένα πόλεμο, έτσι και τα λοιπά. Μια πλημμύρα και τέτοια. Και συνεχίζουμε. Είναι σαν να κοιτάμε το δρόμο, όπως έλεγα, και βλέπουμε από εκεί που ξεκινήσει το Α και με προορισμό να πάμε στο τάδε, στο ωμέγα, ας πούμε. Άμα σταματήσουμε όμως και δούμε αυτό όχι απλώς ως κάτι που το διασχίζουμε, αλλά ως παράσταση με τα δικά της μέτρα και σταθμά, τότε βλέπουμε πολύ διαφορετικά πράγματα. Για τη ζωή μας, για το δημόσιο χώρο, για την αισθητική, για τη μνήμη, χιλιάδες πράγματα. Και βγαίνει θεωρία. Αυτό λέγεται επιτόπια έρευνα. Και παίρνει χρόνο. Παίρνει χρόνο, το έχετε στοιχειοθετήσει στη διάλεξή σας εξαιρετικά. Δηλαδή, είναι μία παρουσία του νεκρού στον δρόμο που κάτι θέλει να πει και να επικοινωνήσει. Δηλαδή, είναι ένας συμβολισμός που θέλει μία αποδελτίωση πάρα πολύ μεγάλη. Και όμως το προσπερνάμε, όπως έχετε πει. Προσπερνάμε και ας το πούμε, η θεωρητική εξήγηση γι' αυτό είναι ότι εντάξει, μωρέ, η καθημερινή ζωή είναι καταρχήν μετακινούμενη, προσωρινή. Εμείς έχουμε πάει στην επιστήμη να φιξάρουμε τα πράγματα για να είναι επαληθεύσιμα, με αριθμούς, με στατιστικές, με. Ναι. Μα τι ωραίος μύθος. Υπάρχει και ένα ελληνικό που λέει ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Δεν ξέρω πόσο προσωρινά είναι όλα αυτά ή λένε πολλά πράγματα και δεν μπορούμε εμείς να τα δούμε. Δεν είμαστε σε διάλογο με τα αντικείμενα, δηλαδή με το φυσικό μας περιβάλλον, έξω από το σώμα. Ίσως γιατί και τη μνήμη και άλλα πράγματα, όπως για τα γλυσσάκια, τα θεωρούμε ότι η μνήμη τι είναι μία πηγή από ιδέες. Ήθελα τώρα να σας ρωτήσω με την αφορμή. Είναι κάτι που εδράζει στον εγκέφαλο, στο νου μας, στην ψυχή μας. Δεν είναι. Είναι υλική. Βρίσκεται έξω από το σώμα, διάσπαρτη στο φυσικό μας περιβάλλον και δει στον κόσμο των αντικειμένων. Αυτά που λέω ομιλούντα αντικείμενα. Μπορούμε να τα ακούσουμε. Σωστά. Να σας πω λοιπόν στο σήμερα, που να είναι κοντά και με τη δική μου την ειδικότητα, γιατί έχετε πολλά πράγματα να πείτε για την κουλτούρα της διατροφής, για την κουλτούρα της επικοινωνίας. Διάβασα ένα άρθρο σας, το οποίο μιλούσε για τη νέα τάση να αφήνουν οι γυναίκες πολύ μητερά νύχια. Και μου έκανε εντύπωση και ήταν πολύ εύστοχη η τοποθέτηση. Είναι σαν να μην θέλεις να πιάνει, σαν να έχουμε και με την αφορμή της πανδημίας αποστασιοποιηθεί από την αφή. Τι άλλα μοτίβα έχετε παρατηρήσει, λοιπόν, στη σύγχρονη γυναίκα, στο σύγχρονο άνθρωπο, τα οποία αξίζουν να είναι τροφή για σκέψη και να μας μετακινήσουν από την αγκυροβολημένη μας σκέψη που λέτε κι εσείς συχνά? Ναι, είναι το θέμα των αισθήσεων. Μας πάει στο ευρύτερο θέμα των αισθήσεων. Η αφή είναι μία από τις αισθήσεις που, εντάξει, πού την έχουμε κατατάξει? Τη γεύση, επίσης, σε αντίθεση με την όραση. Από πού προκύπτουν αυτές οι κατατάξεις? Εδώ μας πάνε στον αγαπητό μας Πλάτωνα και Αριστοτέλη, που η διαίρεση νου και σώματος. Και ο Αριστοτέλης που τον ακολούθησε τον Πλάτωνα μπορεί να τις ιεράρχησε, μίλησε για τις αισθήσεις, αλλά τις ιεράρχησε και μας είπε ότι αυτή που είναι πλησιέστερη στον εγκέφαλο, η όραση, είναι και η ανωτέρα. Έβαλε τη γεύση και την αφή στον πάτο. Θα μου πείτε, μα σήμερα, εγώ νομίζω ότι έχει επηρεάσει όλη τη δυτική παιδεία και δεν βρίσκω ότι είναι καθόλου τυχαίο το ότι στην Ελλάδα δεν μιλάμε και δεν έχουμε, μπορεί να μιλάμε, συγγνώμη, αλλά δεν έχουμε θεωρία και μάλιστα εξαγώγημη που θα έπρεπε για το σώμα, για ακριβώς αυτό το θέμα. Αισθήσεις, γιατί όταν μιλάμε για αισθήσεις μιλάμε για το σώμα, εντάξει. Δεν υπάρχει. Και πείτε μου εσείς πού.
στις θεωρητικές επιστήμες, στην ιατρική, ακόμη και εκεί θα ξέρετε, έτσι, πόσο πρόσφατο είναι που άρχισαν να μιλάνε και για βιταμίνες ή αντιγύρανση ή οτιδήποτε. Τα πάντα ήταν κάτι άλλο. Και πάλι είναι, δεν είναι. Μας πάει οτιδήποτε από αυτά μας πάει στο θέμα των αισθήσεων. Τι έχει συμβεί στις αισθήσεις. Και γιατί να υπάρχει, και το χαριτολογούσα και σε αυτά τα γερακίσια νύχια, έλεγα, εγώ απορώ πώς πιάνουν αυτά τα πράγματα, τα αντικείμενα γύρω τους ή ένα μάγουλο για να χαϊδέψεις. Τι είναι αυτό? Εκεί παίζουν και άλλα βέβαια στοιχεία. Έτσι. Έχουμε έναν έντονο μιμητικό εξυγχρονισμό στην Ελλάδα. Ό,τι δούμε απ' έξω, φέρτο. Το είδαμε, το φέραμε. Δεν ξέρω, είναι κάτι το οποίο πραγματικά, εάν δεν εκλείψει, δεν θα έχουμε καλό μέλλον. Θα πρέπει κάποτε να καταλάβουμε ότι έχουμε πάρα πολλά, που αν όμως δεν αξιολογηθούν σωστά, δεν μας πάνε πουθενά. Το μόνο που χάνεται είναι μία μορφή ταυτότητας που είχαμε και θα έπρεπε να έχουμε. Είμαστε στην εποχή βέβαια που αυτά συζητιόνται, καλά είναι ξεπερασμένα, σήμερα η ποια παγκοσμιοποίηση μας παραμύθιασε ότι θα πέσουν τα σύνορα. Πιο πολλά βλέπουμε να έχουν κτιστεί από το να πέφτουν. Σαφώς και πρέπει κανείς... Θα επικαλυστώ εδώ τα τείχη του Καβάφη. Ακριβώς. Μα και μας πάνε πάλι σε αυτό που έλεγα, στη διαδρομή, την οποία τη χάνουμε. Είναι αυτό που βλέπουμε, είναι ο στόχος. Ο στόχος τι? Να γίνουμε Ευρώπη, να μοιάζουμε Ευρωπαίες, να γίνουμε και να μοιάζουμε, αλλά παράλληλα να ξέρουμε και από πού προερχόμαστε. Επομένως είναι και θέμα παιδείας. Αυτό μας πάει σε αυτά. Οι αισθήσεις είναι το θέμα μου όμως, για να γυρίσω λίγο έτσι. Και στην τροφή κυρίως, γιατί το δεύτερο βιβλίο ήταν αυτό το πράγμα. Ξεκίνησε από ένα τυχαίο γεγονός, όπως όλα είναι η καθημερινή ζωή, αυτά που βλέπουμε, και κατέληξε σε μια μεγάλη έρευνα και ένα βιβλίο. Ήταν το ότι είχα πεθυμίσει την αλλοδαπή το ροδάκι μου. Αλλά το ροδάκι μου της παιδικής μου ηλικίας. Αυτό με το λίγο χνούδι και το ροδαλό χρώμα. Εντάξει, το ζητούσα, όλοι μου λέγανε κάπου εδώ είναι, αλλά δεν ήταν πουθενά. Ώσπου κάποια στιγμή έφτασα και ένας παππούς μου λέει, «Α, εννοείς εκείνο το μαστό της Αφροδίτης». Πώς το είπατε, παππού? Αυτό ήταν η αρχή και το ερέφισμα. Τι ήταν αυτό? Ένα απλό τρόφιμο, ένα φρούτο, ναι, που μετέφερε στους αιώνες το μύθο στη φόρμα του. Εκεί ξεκίνησε πιο μια ολόκληρη φιλοσοφία. Τι εστί ένα αντικείμενο, είτε είναι τροφή, είτε οτιδήποτε άλλο. Είναι μια διαστρωματωμένη ιστορική και κοινωνική εμπειρία και προσωπική εμπειρία. Πώς θα το δεις απλά ως πράγμα? Μπορείς να το δεις, άρα να έχεις το διάλογο που σε καλεί να κάνεις. Εντάξει, πιο εύκολο να το κατανοήσεις και ένα παράδειγμα είναι μια φωτογραφία. Έτσι. Τη βλέπουμε, ένας θα τη δει ξένος σαν κάτι ωραίο ή άσχημο, ναι, που δείχνει. Για μας μπορεί να είναι κάτι που έχει ζήσει μαζί μας χρόνια, μας ανακαλεί. Έχει τη δυνατότητα να ανακαλέσει μνήμες. Μπορεί να είναι η μητέρα μας, μπορεί να είναι ένας φίλος, μπορεί να... ναι. Τι βλέπουμε, τι βλέπει αυτός και τι βλέπουμε εμείς σε αυτή τη φωτογραφία. Ναι. Εκείνα τα αντικείμενα λοιπόν με εντυπωσίαζαν πάντα, που τα έλεγα τα ομιλούντα αντικείμενα. Και απαιτούν διάλογο. Και πάω πίσω στην ανθρωπολογία. Δεν είναι απλώς διάλογος με έναν άνθρωπο. Είναι όπως έδειξαν οι μανιάτισσες με το φυσικό περιβάλλον. Είτε είναι ο βάτραγος, είτε είναι ένα αντικείμενο, είτε είναι... μπορούμε να μιλήσουμε με αυτά. Θα είχαμε πολύ λιγότερα προβλήματα και περιβαλλοντικά και λοιπά που έχουμε σήμερα. Πώς μπορεί να δει κανείς ένα αντικείμενο? Ο μουσικός, για να φύγουμε από την τροφή.
Τώρα θα πούμε ας πούμε τον Μπουζούκι, ξέρω εγώ. Θα πούμε σε έναν άνθρωπο ο οποίος το παίζει μια ζωή, ότι αυτό είναι ένα αντικείμενο το οποίο απλά χτυπάει τις χορδές γιατί έχει τη τεχνική γνώση. Αυτό είναι το διπλό του σώματός του. Αυτό κρύβει τους πόνους, τις χαρές του, ότι έχει περάσει, τις μίλησε αυτό προς τα έξω. Είναι ο ίδιος. Ναι. Αυτά είναι, πραγματεύεται και το βιβλίο αυτό που λέω, το δεύτερο, ναι, για τις αισθήσεις. Ε, Εκείνο το οποίο καταλήγει είναι ότι τις αισθήσεις για δικούς μας αναλυτικούς λόγους και ευκολία τις χωρίσαμε, τις διαιρέσαμε, είπαμε είναι 5, σήμερα λέμε ότι είναι πολύ περισσότερες βέβαια. Και κάτι χάθηκε εκεί, γιατί αυτό που έζησα και στη Μάνη αλλά και σε δεκάδες άλλες κουλτούρες που πήγα, περιφέρειες περισσότερο, ήταν αυτή η ικανότητα να μεταφοροποιούν τη μία αίσθηση στην άλλη. Πείτε μου, δεν το έχουμε εμείς? Άκου να δεις. Τι άκου να δεις? Ή στην Πελοπόννησο και νομίζω και σε κάποια άλλα μέρη, δεν ξέρω για την Κρήτη, που μασάμε κάτι και λέμε δεν τα ακούω το σκόρδο. Ναι. Λοιπόν, αυτή η ικανότητα μεταφοροποίησης που είναι η μεταφορά είναι η κορυφαία έννοια της ελληνική, κατ' εμέ, ναι, αρχίζει να χάνεται. Περνάμε στο κυριολεκτικό, στο αυτονόητο, στο καταναλωτικό, γι' αυτό και δεν έχουμε ιδιαίτερα ποίηση πια. Έχουμε μείνει στη στατιστική. Βλέπω στην τηλεόραση τα πάντα σε στατιστική και όπως καταλαβαίνεις δεν είμαι και καλή στους αριθμούς, μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Και λέω πού βρίσκομαι, σε άλλο πλανήτη. Δεν είναι έτσι παντού. Είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολήσει. Ακόμη και στην Αμερική που υποτίθεται ότι είναι και εκεί η χώρα του ερωτισμού, η χώρα της ακρίβειας κτλ. Δεν έχουν αυτή τη μανία, ας πούμε, που έχουμε εμείς, να φιξάρουμε με τον αριθμό. Δεν σε ρωτάνε ποτέ πόσο τον είσαι. Δεν είναι από λεπτότητα. Δεν είναι στον εγκέφαλο προγραμματισμένο έτσι. Ναι. Χίλια πράγματα μπορούμε να πούμε, ξεκινώντας λοιπόν από το θέμα αισθήσεις, και τι έχουμε κερδίσει, τι έχουμε χάσει στην Ελλάδα. Εργάζεστε πάνω σε κάποιο νέο βιβλίο αυτή την εποχή? Θα είμαι ειλικρινής. Δεν εργάζομαι μόνιμα. Δεν ζω για να γράφω, ούτε γράφω για να ζω. Όπως το είπες, είναι πιο πολύ σχηδές το πράγμα. Πρέπει να έχω ένα ερέθισμα το οποίο θα με κεντρήσει για έρευνα. Όπως το μόνο που έχω ίσως καινούριο τώρα είναι μια πιο έντονη επιθυμία ίσως να γράψω για ένα μυθιστόρημα. Εκεί βρίσκομαι. Όταν έχω κάτι που με ανησυχεί θα ανακοινώσω. Εξαιρετικά. Και το πώς λέγεται το βιβλίο σας το οποίο αφορά τις αισθήσεις? Παλινός Αισθήσεων στα ελληνικά. Είναι ένα βιβλίο το οποίο βγήκε, γιατί για να μην λέμε μόνο τα δικά μας, τα δεινά ή τα στραβά, στην δεκαετία του 90, κινήθηκε μουδιασμένα στην αρχή, γιατί μιλούσε για τις αισθήσεις. Ήταν ένα τοπίο και ένα θέμα, το οποίο η φιλοσοφία, ας πούμε, η γενικότερη, και οι κοινωνικές επιστήμες το είχαν χάσει από το πεδίο τους και ξαφνικά ξύπνησαν ότι τι γίνεται εδώ. Εκεί που πήρε εμπρός ήταν μετά από 2-3 χρόνια, σε σημείο βέβαια που σήμερα θεωρείται σημείο αναφοράς, είναι το πλέον αναφερόμενο κείμενο διεθνώς και διδάσκεται σε ένα σωρό ειδικότητες. Η εποχή, το timing το καλεί. Επομένως είμαστε στο θέμα των αισθήσεων και καλά θα κάνουμε να το καταλάβουμε και στην Ελλάδα, γιατί και στην Ελλάδα είναι το βιβλίο που ίσως μάλλον τελευταίο θα έρθει στα πανεπιστήμια. Συμφωνώ, οπότε να δώσουμε ένα ερέθισμα, γιατί και εμένα αυτό με κέντρισε, να σας πω την αλήθεια.
Γιατί προσπαθώ, όπως βλέπετε, να βλέπω τον άνθρωπο ολιστικά. Και αυτό έχει μέσα το βιβλίο, πέρα από την τεχνογνωσία, την ιατρική, και μια λυρικότητα. Και πρέπει αυτά τα δύο να τα παντρεύουμε. Και τους αριθμούς και τα συναισθήματα. Έπιασες κάτι πάρα πολύ σωστό. Για μένα προσωπικά, βέβαια, η ανθρωπολογία δεν νοείται εάν δεν είναι συνδυασμός επιστημονικού και λογοτεχνικού λόγου. Γιατί πολύ απλά. Πες μου τώρα, θα πήγαινα στη Μάνη ή στην Τιμπουκτού, δεν ξέρω εγώ πού, που έχουν το ίδιο τρόπο ομιλία, να κάνω έρευνα και θα έπρεπε να καταγράψω μετά τα αποτελέσματα. Με ποιο τρόπο αυτοί οι άνθρωποι μιλούσαν με ποίηση και πρόζα συνέχεια στην καθημερινή ζωή? Ποιο από τα δύο θα έπρεπε να απαλείψω? Άρα τι εικόνα θα μετέφερα? Τι θα μετέφραζα ακριβώς? Λοιπόν, αυτός είναι ένας λόγος. Δεύτερον, ο ανθρωπολόγος πρέπει μετά την έρευνα να καταθέσει μια εθνογραφία, τα αποτελέσματα, ένα κείμενο. Εξορισμού πρέπει να συγγράψει. Αλίμονο αν χρησιμοποιήσει μια ξερή επιστημονική γλώσσα, ξέρω εγώ, στατιστική, ιατρική, οτιδήποτε. Ανοίξει σε άλλη επιστήμη. Σωστά. Κυρία Νάντια Σερεμετάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη γενναιόδορη συζήτηση. Θα επανέλθουμε. Το τοπίο σας είναι φοβερά πολύ σχηδές. Ξέρω ότι έχετε ένα πολύ έντονο πρόγραμμα με ταξίδια. Εν τούτης, την απόλαυσα πάρα πολύ τη συζήτηση μαζί σας. Σας εύχομαι καλή δύναμη στο έργο σας και στο επανειδήν. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ. Γεια χαρά. Γεια σας. Γεια σας.